Πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, βλέπετε την οθόνη μου, Σαλόμη. Ναι, ναι, μια χαρά. Πρέπει να υποθέσουμε ότι την βλέπουν και οι υπόλοιποι. Λοιπόν, καλημέρα και από μένα. Είμαι ο Ιωσήφ Χατζικυριάκος. Θα προσπαθήσω πάρα πολύ σύντομα να σας ε, δείξω θα προσπαθήσω να σας δείξω και όπως είπε η Σαλόμη, αν έχετε απορίες παρακαλώ γράψτε μας, να τη σκευάζει η Σαλόμη καθώς μιλώ, ε, την εξέλιξη την ιστορική εξέλιξη του κεντήματος των Λευκάρων. Αυτά που λέμε κεντήματα των Λευκάρων. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να καταλάβετε πρώτα την ιστορία που είναι να την κάνουμε σήμερα για να μπορέσουμε την ερχόμενη εβδομάδα να δούμε το κομμάτι της δομής, της κατασκευής, των μοτίβων. Άρα σήμερα να κάνουμε απλά μια γρήγορη ιστορική αναδρομή του κεντήματος. Λοιπόν, τούτα είναι κολότσα. Κατά κρύβια είναι νεροκόλοκα. Και ξεκινούμε με τα νεροκόλοκα, όχι γιατί έχουν καμιά σχέση με το λευκαρίτικο εγκέντημα, αλλά γιατί είναι τα στοιχεία τα οποία φέρουν πάνω τους ή σχετίζονται με τα πιο αρχαία κεντήματα που έχουμε στην Κύπρο. Τα νεροκόλοκα χρησιμοποιούνται στην αρχαιότητα σαν μπουκάλια, σαν φυσικά δοχεία μέσα στα οποία τοποθετούσαν υγρά, νερό, κρασί, μπύρα, οτιδήποτε άλλο. Κρασί και μπύρα χρησιμοποιούνταν στην Κύπρο που την προϊστορία, να ξέρετε. Το μόνο κακό των νεροκόλογων είναι ότι σπάζουν εύκολα. Άρα υπήρχαν δομές, κατασκευές, οι οποίες προστάτευαν την κοιλιά του νεροκόλογου. Είτε ήταν καμωμένες που καλάμια, όπως εκείνο που θεωρείτε τώρα, ή ήταν καμωμένες με κεντήματα και δαντέλες, οι οποίες αγκαλιάζαν την κοιλιά και ολοκληρώνουν το σώμα του νεροκόλογου. Εξέλιξη είναι εκείνο που έμεινε σήμερα ακόμα στην Κύπρο, που βλέπετε στην εικόνα, που χρησιμοποιούμε σήμερα το κάλυμα καμωμένο μπουσμιλί για να στουπώσουμε, να σκεπάσουμε τη μεγάλη νοπή μιας κούζας. Στο παρελθόν έγινε του για ολόκληρο το σώμα. Βοηθούσε το υγρό να μείνει πιο κρύο και επορροστάται με κάποιον τρόπο και το κεραμικό σώμα ή το σώμα του κολοτζού. Δεν έχουμε βέβαια από την αρχαιότητα κολότσα γιατί όντας ε, έναν υλικό το οποίο βιολογικά διαλύεται, έχουν λιώσει. Το ίδιο είναι στα κεντήματα. Αλλά έχουμε αντίγραφα των αντικειμένων που χρησιμοποιούσαν στην καθημερινή του ζωή οι άνθρωποι, τα οποία εκατασκεύαζαν για να τα βάλουν ως χτερίσματα μέσα στις ταφές. Άρα εμείς που κάνουμε ένας καφές τους τάφους βρίσκουμε αντικείμενα που είναι τα ίδια με εκείνα της καθημερινής ζωής των ανθρώπων, αλλά είναι καμωμένα για να μιμηθούν τα πραγματικά αντικείμενα που χρησιμοποιούσαν. Άρα, όπως βλέπετε στην οθόνη σας, έχει έναν αντικείμενο που μοιάζει με κολότζι στα αριστερά και έναν άλλο που μοιάζει με μεγάλο φλιντζάνι στα δεξιά, που έχουν πάνω τους ζωγραφισμένα κεντήματα. Κεντήματα τα οποία φαίνεται να έχουν τετράγωνα και ρόμβους. Ρόμβους που έχουν μέσα τετράγωνα. Όλα τα κεραμικά που βλέπουμε είναι της μέσης προς ύστερης περίοδου του Χαλκού και έχουν πάνω τους τούτα όλα τα αντικείμενα. Τώρα, έναν άλλο, κάνουμε ένα σάλτο πάνω από μια χιλιετία για να δούμε έναν ψηφιδωτό, κυπριακό ψηφιδωτό ρωμαϊκής περίοδου, το οποίο σας το δείχνω για την κορνίζα την οποία έχει γύρω από την κεντρική σκηνή. Όπως βλέπετε η κορνίζα είναι καμωμένη από ρόμβους, οι οποίοι συνδέεται ο ένας με τον άλλον και στο εσωτερικό του έχω ένα μικρότερο ρόμβο σχεδόν σταυρόσχημο με έναν κόσμημα στο κέντρο. Πάλι κάνουμε ένα τεράστιο σάλτο μια χιλιετίας για να πάμε στον Μεσαίωνα,
βλέπετε μια τοιχογραφία του Αγίου Ιωάννη του Λαμπαδιστή, όπου παρουσιάζεται ο Άγιος, ο Κύπριος Άγιος, που έχει πάνω του κεντήματα, τα ενδύματα του είναι κεντημένα με ρόμβους, με έναν κόσμημα στο κέντρο του κάθε ρόμβου, τόσο στο στήθος, όσο και στα μπράτσα και στο τέλος των μανικιών του εσωτερικού του πουκαμίσου. Τούτον είναι ένα κεραμικό μεσαιωνικό και τούτο και μπορείτε να δείτε στο πίσω μέρος φαίνεται το εσωτερικό του κάλικα και φαίνεται ένας υπότης ο οποίος κρατά στο αριστερό του χέρι έναν γεράκι και φαίνεται ο διάκοσμος στο παντελόνι του που είναι και εκείνος καμωμένος με ρόμβους. Πολύ πιθανόν ήταν ή κέντημα ή ίσως πιο ρεαλιστικά να ήταν ύφασμα με υφαντό διάκοσμο. Κατά τη Βενετική περίοδο, στην Κύπρο δεν έμειναν πάρα πολλές πληροφορίες για το πώς εντείνεται ο κόσμος, αλλά από εικόνες οι οποίες παρουσιάζουν σκηνές καθημερινότητας, όπως είναι η εικόνα που βλέπετε εδώ, φαίνονται τα ενδύματα των δύο νεαρών κοριτσιών να έχουν κεντητό διάκοσμο. Τώρα, το κέντημα υπάρχει σε αντίθεση με το κολόκι που είδαμε, που είχε και μια χρηστική αξία. Το κέντημα συνεχίζει ως κάτι το οποίο δίδει μια προστιθέμενη αξία. Δηλαδή τα αντικείμενα τα οποία έχουν κέντημα, είναι αντικείμενα τα οποία θα μπορούσαν να κάνουν τη δουλειά τους και χωρίς το κέντημα. Το κέντημα όμως υπάρχει και ο κόσμος κάμνει το και πουλά το και άλλος κόσμος αγοράζει το, γιατί προσθέτει κάτι παραπάνω στο αντικείμενο το οποίο διακοσμεί. Συνήθως προσφέρει μια αισθητική άποψη, δηλαδή κάνει τον να πιο όμορφο και επειδή έχει πάρα πολλή δουλειά πάνω του, γιατί είναι πάρα πολλά χρονοβόρο να κάνεις κεντήματα, τα κεντήματα ή τα κεντημένα αντικείμενα είναι πιο ακριβά. Όντας πιο ακριβά τα αντικείμενα, εκείνοι που τα έχουν και δείχνουν δείχνουν ότι είναι και πιο πλούσιοι. Και ότι έχουν παραπάνω λεφτά να εξοδεύουν σε αντικείμενα τα οποία είναι διακοσμημένα, είναι όμορφα και είναι ακριβά. Τον τέλος του 18ου αιώνα, συγγνώμη, στο τέλος του 15ου αιώνα, για όσους δεν το έκαναν στην ιστορία, γιατί δεν θυμούμε τα αναλυτικά προγράμματα του γυμνασίου και του λυκείου, τέλος πάση, το τέλος λοιπόν του 15ου αιώνα, το 1400 τέλος, η τελευταία βασίλισσα της Κύπρου, η Κατερίνα Κορνάρο, η οποία ήταν Βενετσάνα, παντρεύτηκε τον βασιλιά της Κύπρου, τον οποίο σκοτώσαν της το κοπελούδι της, τον άντρα της, έμεινε μόνη της. Και επειδή ήταν Βενετσάνα, η Βενετία, η γαλλινοτάτη δημοκρατία της Βενετίας, ζήτησε από την Κατερίνα να δώσει στην Βενετία το νησί της Κύπρου για να το προστατέψει η Βενετία που την απειλή των Οθωμανών να το καταλάβουν. Όπως ξέρουμε όλοι, δεν τα καταφέρα γιατί μετά από 90 χρόνια, το 1571, 70-71, οι Οθωμανοί εισβάλλαν στην Κύπρο και πιάσαν την Κύπρο ως το 1878 που επέρασε η Κύπρος που τους Οθωμανούς ή στους Εγγλέζους. Όταν έρχονται οι Βενετοί στην Κύπρο, επειδή δεν ξέρουν ότι θα μείνουν μόνο 90 χρόνια, νομίζουν ότι να μείνουν για πάντα, έρχονται και κάνουν πάρα πολλά πράγματα στο νησί. Κάνουν τα τείχη της Λευκωσίας. Και όπως ίσως κάποιοι ξέρετε, τα τείχη της Λευκωσίας χτιστήκαν για να προστατέψουν την πόλη, αλλά επειδή δεν είχαν πολύ καιρό για να χτίσουν μεγάλα τείχη, ούτε και πολλά λεφτά, εκατεδαφίσαν τα 2 τρίτα της πόλης για να μπορέσουν να κρατήσουν ένα μικρό κομμάτι και γύρω-γύρω να κάνουν τα τείχη που βλέπετε. Τα οποία τείχη που βλέπετε ήταν η τελευταία λέξη της τεχνολογίας, της πολεμικής, στρατιωτικής, αμυντικής τεχνολογίας της εποχής. Μετά από την Κύπρο, πάρα πολλές πόλεις
χρησιμοποίησαν τούτου του τύπου την τεχνική κατασκευή με τούτους τους προμαχώνες τους λέμε, που μοιάζουν με τόξα ή με βέλη, με καρδίες γύρω-γύρω γύρω-γύρω που τα τείχη. Ενισχύσαν και μεγαλώσαν το κάστρο της Κερίνιας, είναι το κάστρο της Κερίνιας τούτο, και έκαναν και πάρα πολλά άλλα πράγματα. Η εικόνα που βλέπετε είναι η Βασιλική του Αγίου Μάρκου στη Βενετία, στην πλατεία του Αγίου Μάρκου, και ένας από τους τρεις στήλους που υπάρχουν για μέ, τοποθετήθηκε ακριβώς όταν η Κύπρος έγινε χτίση βενετική. Ήταν σημαντική για τη Βενετία η Κύπρος. Για διάφορους λόγους. Πάνω από όλα στρατηγικούς, αλλά και οικονομικούς λόγους. Τούτα τα κεντήματα τα οποία βλέπετε, ή τουλάχιστον εύχομαι ότι βλέπετε, αντιλαμβάνεστε πόσο δύσκολο είναι να μιλώ μόνος μου και να μην ξέρω αν ακούετε, αν θωρείτε, δεν μπορούμε να μιλούμε. Δεν είναι εύκολο. Μεν, αλλά προχωρούμε. Άρα τα κεντήματα τα οποία βλέπετε και τα οποία μοιάζουν πάρα πολύ με τα λευκαρίτικα κεντήματα, έχουν την ίδια τεχνική δηλαδή και τα περισσότερα μοτίβα είναι κοινά. Δεν είναι λευκαρίτικα, αλλά είναι βενετσάνικα. Τόσο η δαντέλα που βλέπετε στα αριστερά σας, όσο και τα κεντήματα στα δεξιά, ειδικά τα κεντήματα στα δεξιά, μοιάζουν εξαιρετικά με την τεχνική, με τα μοτίβα και με τα κεντήματα γενικότερα που ονομάζουμε λευκαρίτικα. Είναι όλα βενετσάνικα και είναι όλα του 16ου αιώνα. Τούτο, για παράδειγμα, είναι έναν αντίγραφο, σύγχρονο αντίγραφο της δεκαετίας του 80, 1980, που αντιγράφει έναν κέντημα του τέλους του 1400, ε, ιταλικό, καθαρά ιταλικό. Οι λεπτομέρειες μοιάζουν εξαιρετικά με τα κεντήματα των λευκάρων. Είναι και τούτα καμωμένα πάνω σε λινόν ύφασμα, με κλωστή, είτε μεταξωτή, αλλά πιο συχνά βαμβακερή, και έχουν, τσίνο που να ακούσουμε την ερχόμενη εβδομάδα, το κοφτό και το ανεβατό. Τα δυο δηλαδή χαρακτηριστικά, τεχνικά χαρακτηριστικά που κάνουν το λευκαρίτικο. Πάνω πουλα έχουν τα ίδια διακοσμητικά μοτίβα με το λευκαρίτικο. Το αντικείμενο που βλέπετε τώρα δεν είναι λευκαρίτικο, είναι αναγεννησιακό ιταλικό. Προϋπάρχουν δηλαδή τα ιταλικά κεντήματα των Κυπριακών. Στην Κύπρο έρχονται μετά, λίγο μετά. Και τούτο λίγο μετά μάλλον δηλώνει ότι όταν ήρθαν οι Βενετοί, με κάποιον τρόπο, ίσως ή μάλλον για οικονομικούς λόγους, μαθαίνουν σε μια κοινότητα ανθρώπων, την κοινότητα των Λευκάρων, αλλά και τα χωριά γύρω από τα Λεύκαρα, μαθαίνουν τούτη την τεχνική. Οι άντρες ήταν περισσότερο στη γεωργία και κάποιοι που εκείνους δουλεύκαν επειδή εν περιοχές που είχαν νερά παλιά, το λινάρι και το βαμβάκι, άρα μπορούσαν να παράξουν σε μεγάλο βαθμό τις πρώτες ύλες που χρειάζονταν, και οι γυναίκες έκαναν τούτου του τύπου τα κεντήματα, μάλλον για εμπορικούς λόγους. Αλλά δεν το ξέρουμε. Αυτό είναι το οποίο είναι πιθανόν, ή τουλάχιστον αυτόν λέει η βιβλιογραφία, ενώ ότι τα κεντήματα της Κύπρου, τα κεντήματα των Λευκάρων, αποτελούν μάλλον την κεντητή εξέλιξη των ασπροπλουμιών. Τούτα που βλέπετε, ένα ασπροπλούμια, αλλά είναι μια τεχνική η οποία γίνεται στη βούφα, είναι κεντητή, είναι υφαντή τεχνική. Αλλά τούτο δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Σίγουρα ξέρουμε ότι μετά από λίγα χρόνια που οι Κυπρέες εκάμνασαν λευκαρίτικα, εφήβραν και κάποια μοτίβα δικά τους. Γιατί στην Ιταλία κάποιες βελονιές, την αναγέννηση, ελαλούσαντες βελονιές κυπριακές. Άρα στην Κύπρο εμάθαν το κέντημα και εξελίξαν το και κάπως και κάμαν το και δικών τους, και έχουν το ακόμα ως κάτι δικών τους. Και τούτο βρίσκουμε εντός στα έγγραφα στην Ιταλία.
Λοιπόν, τούτη είναι η τεχνική του κοφτού, δηλαδή για εκείνους που δεν ξέρουν, νομίζω ότι μόνο τα λεύκαρα ίσως μπορεί να ξέρουν, ε, κόφκονται με ψαλιδάκι κλωστές που το ύφασμα, να φερούνται και μετά με το βελόνι και με την κλωστή οριοθετούνται και κάνουν τα σχέδια που κάνουν, τούτα είναι τα κοφτά, ενώ το κομμάτι που εξέχει που πάνω, το κομμάτι που γίνεται πάνω στο ύφασμα δηλαδή και έχει πάχος, ονομάζεται ανεβατό, ακριβώς γιατί ανεβαίνει πάνω από την επιφάνεια του υφάσματος. Όλα τα λευκαρίτικα, για να θεωρούνται λευκαρίτικα, πρέπει να έχουν κοφτόν και ανεβατό. Στο συγκεκριμένο κομμάτι που βλέπετε υπάρχει και κοφτόν και ανεβατό, όπως και σε τούτα. Νομίζω είναι ευδιάκριτη η διαφορά του κοφτού και του ανεβατού. Βέβαια, τούτο δεν μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα, ειδικά σήμερα. Σημαντικό, όπως σας είπα και πριν, να ξέρουμε ότι δεν είναι μόνο στα Λεύκαρα που γίνεται το κέντημα, αλλά στην ευρύτερη περιοχή των Λευκάρων. Σε χωρκά τα οποία τα περισσότερα ήταν μειχτά χωρκά. Ζούσαν δηλαδή Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι μαζί. Το γεγονός τούτο εξηγεί και γιατί στα κατεχόμενα οι γυναίκες οι οποίες κατάγονται από τα χωριά της περιοχής, από τα Λεύκαρα, από την Χειροκητία, από την Καλαβασόν, από την Τόχνη, που ήταν μειχτά χωριά από τον Άγιο Θεόδωρο, κάμνουν ακόμα λευκαρίτικα στα κατεχόμενα. Τα Λεύκαρα, τα λευκαρίτικα, εκάμαν την μεγάλη τους οικονομική επιτυχία το 10ο, τέλος του 19ου αιώνα και αρχές του 20ου αιώνα, αρχές του 1900. Και τούτο συνέβη γιατί εξεκίνησε η εμπορία των κεντημάτων. Στην εικόνα δαμέ φαίνεται και ένας που τους κεντηματέμπορες να στέκεται πάνω από τις κυρίες που κεντούν. Ωραία. Ή στο εξωτερικό. Άρα εκάμνασαν πάρα πολλά και εξαγαντά και πουλούσαν. Οι λευκαρίτες ήταν πάρα πολλά καλοί ή στο να πουλούν τα κεντήματα τους. Και οι γυναίκες μαθαίνουν βιοποριστικά, για βιοποριστικούς λόγους το κέντημα. Δηλαδή, εν κομμάτι της παράδοσης τους, αλλά ζουν που γίνω, πληρώνονται. Και μαθαίνουν οι γιαγιάδες στις εγγονές συνήθως το κέντημα. Το γιατί είναι να το πούμε ίσως άλλη φορά. Λοιπόν, σήμερα εξακολουθεί να υπάρχει δυστυχώς με πολύ λίγες κεντήτριες η παράδοση του λευκάριτικου κεντήματος. Η κυρία που είναι στο βάθος, η κυρία Ρίτα, θα είναι το άτομο το οποίο την ερχόμενη εβδομάδα θα μας μιλήσει για την τεχνική και θα μας δείξει πρακτικά πώς γίνεται το λευκαρίτικο κέντημα. Αλλά ήθελα να σας πω κάτι εξαιρετικά σημαντικό για την ιστορία του κεντήματος, ενώ ότι ήταν τέτοιος ο πλούτος που έφτασε στα Λεύκαρα μέσα από την εμπορία των κεντημάτων, που τα κτίρια των Λευκάρων μιμούνται τα κτίρια των πόλεων, μιμούνται την αστική αρχιτεκτονική, όπως είναι το σχολείο ή όπως και κάποια σπίτια, τόσο στο εξωτερικό τους όσο και στο εσωτερικό τους, μιμούνται τα πλούσια σπίτια των πόλεων ακριβώς γιατί είχαν αρκετά λεφτά που μπορούσαν να κάνουν τούτο το πράγμα. Η ίδια η Εκκλησία του Σταυρού στα Λεύκαρα δηλώνει πλούτον, είναι ένα πλούσιο κτίσμα. Ε, το 2018 στην Πανευρωπαϊκή Έκθεση για τις καλύτερες χειροτεχνίες ε, έχουμε παρουσιάσει και χειροτεχνίες από την Κύπρο στο κομμάτι που ήταν, το κομμάτι που ήταν αφιερωμένο στα καλύτερα χέρια της Ευρώπης. Ένα από τα αντικείμενα που εξετέθην ήταν ακριβώς ένα λευκαρίτικο. Ένα λευκαρίτικο το οποίο σε μικρότερη κλίμακα και με διαφορετικό χρώμα παρουσιάζει την τέχνη του. Μαύρη κλωστή πάνω σε μαύρη κότον κλωστή, βαμβακερή πάνω σε λινό, με κοφτά και ανεβατά. Ήταν μεταξύ των σημαντικών αντικειμένων που επαρουσιάστηκαν και εκπροσώπησαν με μεγάλη επιτυχία την Κύπρο. Άρα τα λευκαρίτικα είναι κάτι το οποίο μπορεί ακόμα να
υπάρξει μες στη ζωή μας και να χρησιμοποιηθεί. Υπάρχουν, ας πούμε, αντικείμενα τα οποία σύγχρονα και τα οποία έχουν λευκαρίτικα πάνω. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω, γιατί κυκλοφορεί ευρέως τούτη η φήμη, ότι τα λευκαρίτικα κεντήματα ε, έχουν μια σχέση με τον Λεωνάρντο Νταβίντσι, και ο Λεωνάρντο Νταβίντσι ήρθε στην Κύπρο και αγόρασε ένα λευκαρίτικο και πήρε το στο Μιλάνο και ζωγράφισε το στον μυστικό δείπνο. Ο Λεωνάρντο Νταβίντσι δεν ήρθε ποτέ στην Κύπρο, και τούτο ξέρουμε αν υπάρχουν απορίες για τον Λεωνάρντο Νταβίντσι μπορούμε να τις λύσουμε στο επόμενο μάθημα. Και σίγουρα δεν εμπνεύστηκε από τα λευκαρίτικα για το κέντημα που έχει πάνω το τραπεζομάντιλο του μυστικού δείπνου, γιατί όπως είδαμε στην Ιταλία υπήρχε τούτο το κέντημα πολύ πριν έρθει στην Κύπρο. Άρα έξερε το που τη χώρα του δεν ήταν ανάγκη να έρθει στην Κύπρο για να το δει. Λοιπόν, όπως και το Βυζάντιο, στα Λεύκαρα πάτε σήμερα, λαλούν Λεωνάρντο Νταβίντσι και λαλούν και Βυζαντινό. Το Βυζαντινό κέντημα υπάρχει, αλλά είναι άλλο πράγμα. Το κέντημα που έχουμε στα Λεύκαρα σήμερα, το ονομάζουμε Λευκαρίτικο, είναι η άμεση συνέχεια και εξέλιξη του αναγεννησιακού Ιταλικού κεντήματος. Τελειώνω λίγο πιο αργά για εκείνους που έπρεπε να τελειώσουν γλύωρα και λίγο πιο γλύωρα για εκείνους που έπρεπε να τελειώσουν αργά, με τούτη την εικόνα, για να σας πω ότι σκοπός μας δεν είναι να σας κάνουμε να κάνετε λευκαρίτικα από τούτα, υπό τούτα, αλλά να σας εξηγήσουμε πώς, πού τα λευκαρίτικα μπορούμε να δημιουργήσουμε όπως τούτο κάτι τελείως διαφορετικό, κάτι τελείως καινούριο, το οποίο είναι εμπνευσμένο από τα λευκαρίτικα, και να καταλήξουμε σε μια φόρμα τελείως διαφορετική για να δούμε πώς η έμπνευση του λευκαρίτικου και η κληρονομιά του λευκαρίτικου μπορεί να δουλέψει σήμερα με τα γούστα τα δικά μας, τα δικά σας, και τις ανάγκες τις δικές σας. Την ερχόμενη εβδομάδα να σας μιλήσουμε και για αντικείμενα τα οποία κατασκευάστηκαν στα προηγούμενα 6 χρόνια που μαθητές της δικής σας ηλικίας, για να χρησιμοποιηθούν από τους ίδιους εμπνευσμένα από τα λευκαρίτικα. Άρα, Σαλόμι μου, τελειώνουμε εδώ. Μάλιστα. Πολλά ωραία ιδέα, εξαιρετική, γιατί πλέον έχουμε ένα τεράστιο αρχείο μέσα από το πρόγραμμα, από τα έργα των μαθητών που μας αφήνουν έκπληκτους κάθε χρονιά, μπορώ να προσθέσω. Ευχαριστούμε, Ιωσήφ, για την πολλά έτσι, κατατοπιστική παρουσίαση και έτσι δίνεις μας και μια ευκαιρία να δούμε λίγο, να το συζητήσουμε τούτο μαζί και οι καθηγητές τώρα στις ομάδες εργασίας που γνωρίσαν το λευκαρίτικο κέντημα τα παιδιά και πώς το βλέπουν και να το συζητήσουμε μαζί, να θέλετε, ελπίζοντας ότι θα έχουμε κάποια μικρόφωνα από την επόμενη εβδομάδα, να το δούμε, να το συζητήσουμε και μαζί. Ευχαριστούμε όλους τους συμμετέχοντες, ξαναλέμε, και ό,τι άλλο χρειάζεστε θα επικοινωνήσουμε και τηλεφωνικά και μέσω email. Η συνάντηση μας έχει μαγνητοφωνηθεί και θα σταλεί το Υπάρχουν συντομότερο στα ερωτήσεις. email σας για να μπορέσουν να τα παρακολουθήσουν και οι υπόλοιποι που δεν Καλό, τα έχουν υπάρχουν παρακολουθήσει. ερωτήσεις. Να ρωτήσουμε αν υπάρχουν ερωτήσεις ως Ωραία. το κόσμο. Εδώ να ρωτήσουμε και να αφήσουμε λίγο χρόνο, είναι πολύ σημαντικό. Για τους συναδέλφους παραπάνω, λέω, να γράψουν τις ερωτήσεις, κάποιες ερωτήσεις των παιδιών στο chat. Δεν έχω γράψει κάτι, αλλά σας παρακαλώ, ρωτήστε λίγο, να δούμε αν μπορούμε να απαντήσουμε σε Ναι, κάποιες να ερωτήσεις μας που πούν, έχουμε ξέρω εγώ, λίγο ότι το χρόνο. είδαν, ότι ήταν εντάξει, ότι το ακούσαν, ότι κάτι. Κάτι για να μην έχουμε την εντύπωση ότι μιλούμε μόνοι μας. Ναι. Πώς τα βλέπετε εκεί τα πράγματα στο ΤΕΣΕΚ Λάρνακας? Έχουμε δύο συμμετέχοντες. Έχουμε την κυρία Άντρη Ματθαίου. Έχουμε και, περιμένετε ένα λεπτό να δω. Από την Πάφο μας είπαν ότι έχουν ακούσει τα πάντα. Τέλεια. Έχουμε ακούσει τα πάντα. Ωραία. Χαιρόμαστε. Λοιπόν, Είναι η η πρώτη Όλγα. φορά που συμμετέχει ένα σχολείο από την Πάφωνα. Και μας έχουν πάρει τηλέφωνο με το που έχουν δει την εγκύκλιο, μπορώ να πω. Δεν είχαμε στείλει εμείς. Λοιπόν, ΤΕΣΕΚ Μακάριος Γάμμα, λέει η Ματίνα. Σας ευχαριστούμε Εμείς πολύ. ευχαριστούμε, Ματίνα. Να ρωτήσουμε μόνο από το ΤΕΣΕΚ ποιο τμήμα είναι τώρα που παρακολουθεί το πρόγραμμα, ποια κατεύθυνση.
Έτσι, επειδή έχουμε κάποιες Ε, κατευθύνσεις στις τεχνικές σχολές. Ναι, πείτε μας. ε, Καλημέρα, άντρε μου, καλημέρα σας. Απλά να ρωτήσουμε για το ΤΕΣΕ Λάρνακας τότε, αφού μιλούμε για το ΤΕΣΕ Λάρνακας, ποια τμήματα έχουμε μαζί μας και παρακολουθούν το πρόγραμμα γενικά. Αντρή μου, σε ακούμε. Να, να πρέπει να κάνεις ναι, αν... Ωραία, το ναι, μ' μικρόφωνο. ακούτε? Καλά, καλά. Ναι, Μ' ακούτε? Ναι. ναι, Να σας πω ότι δυστυχώς εγώ δεν έχω τμήμα μαζί μου. Όπως είχα αναφέρει, ήταν δύσκολο αυτή τη στιγμή να αποσπάσω τμήμα. ναι. Απλά ελπίζω οι συνάδελφοι μου που συμμετέχουν, που έχουν κάνει την αίτηση, ενώ να θα είμαστε ομάδα. Απλά ίσως έχουν τώρα τμήμα μαζί τους. Δεν Ωραία, είμαστε στο ίδιο σημείο ωραία. τώρα, πρέπει να σας πω. Πολύ ωραία. Η κατεύθυνση η δική σου, άντρη μου, σαν εκπαιδευτικός, ποια είναι τώρα, δηλαδή με ποια τμήματα δουλεύεις στην τεχνική σχολή. Να σας πω, έχουμε και τα τρία τμήματα στη διάθεσή μας. Απλά επειδή βλέπουμε την προθυμία να μην μπορούμε να διακρίνουμε, ίσως βάλουμε τα άτομα σε ομάδα διαφορετική και από τα τρία έτη. Πολύ ωραία. Απλά αναφέρετε τα, γιατί κάποια σχολεία δεν ξέρουν τις κατευθύνσεις. Γι' αυτό λέμε. Ναι, συγγνώμη, οκ. Εμείς Ναι, υπαγόμαστε στον κλάδο εφαρμοσμένων τεχνών. Η μάλιστα. ειδικότητα μας είναι σχεδιασμός και κατασκευή ενδυμάτων. Απλά βλέπουμε τη συμμετοχή μας πάντα πιο ανοιχτή στις ιδέες. Δεν προβληματόμαστε μόνο Να σε ρωτήσω, σχεδιασμό συγγνώμη, ενδυμάτων, αλλά Άντρε μου, και συγγνώμη, οτιδήποτε Άντρε, μπορεί να φαστεί ναι, ως Καλά, εφαρμοσμένες ωραία. τέχνες. Καλά, ωραία. ναι. Σαλόμι μου, υπάρχουν άλλοι συμμετέχοντες οι οποίοι έτσι αναλάβαν μέρος στο Λευκάρτ, εκτός από Έχουμε την το Άντρη, Γυμνάσιο Λύκειων Ειρηνής και όχι τα σχολεία, καθηγητές. ωραία. Καθηγητές έχουμε κάποιους συμμετέχοντες οι οποίοι δεν είναι σήμερα μαζί μας στη συνάντηση. Οι Okay. παραπάνω είναι καινούργοι. Πάρα πολύ καλά. Ναι, ναι, ναι. Εκτός από την Άντρη, η οποία είναι παλιά καραβάνα, θα μπορούσε να κάνει την παρουσίαση είναι η ίδια σήμερα, γιατί άκουσε την τόσες πολλές φορές. Χαίρομαι που έχουμε νέο κόσμο. Τέλεια. Αν δεν Ε, υπάρχουν ερωτήσεις ή σχόλια, νομίζω μπορούμε να το κλείσουμε εδώ και να